Γεια σας ψάράδες μου, ελπίζω να είστε όλοι καλά και εσείς και η οικογένειά σας αυτές τις δύσκολες μέρες, οι οποίες με έχουν κάνει να μην έχω όρεξη ούτε να μοντάρω. Όμως, κοιτώντας ξανά και ξανά αυτά εδώ τα σαγόνια που βρίσκονται στο τζάκι μου, σκέφτομαι διαρκώς ότι σίγουρα δεν θα ήθελα κάποιο από αυτά να με δαγκώσει. Και έτσι μου ήρθε η έμπνευση για να σας κάνω αυτό το βίντεο με τα 3 ψάρια που δεν θα ήθελα με τίποτα να με δαγκώσει. Καταρχάς να ξεκαθαρίσω ότι κανένα ψάρι δεν πρόκειται να σου επιτεθεί έτσι. Όσα ψάρια έχουν επιτεθεί είναι είτε γιατί προφυλάσσουν το χώρο τους, είτε γιατί βρίσκονται σε αυτοάμυνα, τα έχεις τριμώξει, είτε γιατί σε πέρασαν για φαγητό. Οπότε στην τρίτη θέση έχουμε το γοφάρι. Το σαγόνι του είναι εδώ και αν παρατηρήσετε αποτελείται, καθίστε να σας βάλω αυτό, αποτελείται από μια σειρά μυτερά δόντια που ξεσκίζουν ό,τι παγιδεύσουν ανάμεσά τους. Τα γοφάρια έχουν τη φήμη να γυρνάνε και να δαγκώνουν στην προσπάθειά τους να απελευθερωθούν. Υπάρχουν αρκετές αναφορές για δαγκωματιές σε χέρια και πόδια από ψαροντουφεκάδες στην προσπάθειά τους να απελευθερώσουν το ψάρι από τη βέργα. Τις περισσότερες φορές βέβαια η στολή ή τα γάντια ήταν αρκετά για να προστατεύσουν το δίτη. Παρ' όλα αυτά, αυτό δεν με έκανε να μην φοβάμαι στην προσπάθειά μου να κινητοποιήσω αυτό το γοφάρι των 6 κιλό. Νομίζω ότι είναι ελάχιστες οι πιθανότητες να γίνει κάτι τέτοιο, όπως ελάχιστη θα είναι και η ζημιά πιθανότατα ακόμα και να σε δαγκώσει αυτό το ψάρι. Στο νούμερο 2, όχι, δεν είναι συναγρίδα. Καθώς δεν έχει τη φήμη ενός ψαριού που επιτίθεται. Παρ' όλα αυτά, αυτά τα σαγόνια και αυτά τα δόντια θέλουν πολύ μεγάλη προσοχή. Κάποτε, στην προσπάθειά μου να κινητοποιήσω ένα ψάρι που ήταν έτοιμο να σκιστεί, στην ανάδυση έβαλα τα χέρια μου μέσα στο στόμα του ψαριού και αυτό κλείδωσε τα σαγόνια και δεν τα ξανά άνοιξε για τα επόμενα 15 μέτρα μέχρι να φτάσω στην επιφάνεια.
Θυμάμαι ότι πόναγα τρομερά, οι κοινόδοντες φτάσανε μέχρι μέσα στο κόκαλο και για τα επόμενα 2 χρόνια είχε κάνει ένα οστέωμα, ένα εξόγκωμα το κόκαλό. Οπότε μπορεί να μην επιτίθενται, αλλά σε καμία περίπτωση μην βάλετε το χέρι μέσα σε αυτά τα σαγόνια. Στο νούμερο 2 όμως είναι η Σμέρνα. Ίσως το ψάρι με την πιο κακή φήμη στα νερά μας. Με τις περισσότερες επιθέσεις σε ψαροτουφεκάδες, δεκάδες αναφορές με ψαροτουφεκάδες που τους επιτέθηκε Σμέρνα, είτε γιατί την ενοχλούσαν, είτε γιατί είχαν ψάρια πάνω τους, είτε απλά τους επιτέθηκε χωρίς ιδιαίτερο λόγο. Μάλιστα υπάρχουν και 2-3 βίντεο που δεν μπορώ να σας τα βάλω λόγω δικαιωμάτων, αλλά άμα ψάξετε θα τα βρείτε, όπου Σμέρνες επιτίθενται σε ψαροτουφεκάδες, πιθανότατα θα έλεγα γιατί υπερασπιζόντουσαν το χώρο τους, ίσως να είχαν γεννήσει και να υπερασπιζόντουσαν τη φωλιά τους, κάτι τέτοιο να έχει συμβεί. Μάλιστα, ίσως κάποιοι να έχετε δει και ένα βίντεο με έναν δίτη που ταΐζει μια μεγάλη Σμέρνα και σε κάποια φάση, όπως την ταΐζει, χάνει το αντίχειρά του. Οπότε αυτό μας δείχνει ότι είναι ένα ψάρι με τρομερά δυνατά σαγόνια και σίγουρα απαιτεί σεβασμό. Δυστυχώς δεν έχω τα σαγόνια από Σμέρνα να σας δείξω, αλλά θα σας δείξω αυτό το βίντεο όπου έχω χτυπήσει μια Σμέρνα και εδώ θα την τραβήξω έξω από την τρύπα. Μια Σμέρνα χτυπημένη, δίνει φοβερή μάχη, δαγκώνει τα πάντα γύρω της, ακόμα και το ίδιο της το σώμα, οπότε θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Το καλύτερο που μπορείς να κάνεις σε μια τέτοια περίπτωση είναι να τη βγάλεις έξω, στα βράχια ή στη βάρκα και να τη χτυπήσεις με μια πέτρα ή με κάποιο άλλο αντικείμενο μία στο κεφάλι. Μετά, εύκολα τη βγάζεις από τη βέργα και συνεχίζεις το ψάριμα σου. Στις περισσότερες περιπτώσεις όμως, όπως και σε αυτό εδώ το βίντεο, η Σμέρνα δεν πάβει παρά να είναι ένα ψάρι αρκετές φορές μικρότερο από εμάς. Οπότε το πρώτο του ένστικτο είναι πάντα να σηκωθεί να φύγει για να σωθεί. Σε αυτό το βίντεο εντόπισα τη Σμέρνα και αφού την πλησίασα παρατήρησα ότι είχε μια πληγή στο στόμα της και πιθανότατα είχε μόλις ξεφύγει από κάποιο παραγάδι. Πιθανότατα αυτός ήταν και ο λόγος που δεν ήθελε να φάει την πέρκα που της πρόσφερε. Στο νούμερο 1 είναι αυτά εδώ τα σαγόνια και φαντάζομαι καταλαβαίνετε όλοι από ποιο ψάρι προέρχεται. Είναι αυτό εδώ και είναι η πεσχανδρίτσα. Ένα ψάρι που ζει στα βαθιά νερά, σπάνια θα το συναντήσουμε εμείς στην ακτογραμμή και το μεγάλο του σατού είναι η παραλλαγή. Κάθονται κάτω, παραλλάσσονται και περιμένουν το υποψήφιό τους θύμα να πλησιάσει. Όπως θα δείτε όμως σε αυτό το βίντεο, αυτή
δεν μπορείς να πεις ότι παραλλάσσεται κιόλας. Αυτό γιατί δεν κυνήγαγε, αλλά χώνευε. Θα σας το δείξω αυτό όμως μετά τι χώνευε. Καθώς το πλησιάζω, είναι ξεκάθαρο πως το ψάρι με έχει δει. Φαίνεται ότι γυρνάει προς τα εμένα καθώς ετοιμάζομαι να πατώσω. Και τη στιγμή που πλησιάζω και ήρεμα προσπαθώ να το πάρω βίντεο, μου κάνει την επίθεση, από την οποία μου πήρε, όπως είδατε, 1-2 δευτερόλεπτα να συνέλθω και τελικά να τις ρίξω και να την ανεβάσω πάνω. Η συνέχεια είναι αυτές οι φωτογραφίες έξω. Το ψάρι ήταν γύρω στα 17 κιλά και δεν ξέρω αν έχετε ξαναδεί γδαρμένη πεσκανδρίτσα, αλλά είναι πολύ αστεία. Δείτε λίγο. Δεν ξέρω για σας, αλλά εμένα μου θυμίζει κάτι κλαρονογαμπλούς που είναι ξυρισμένοι ολόκληροι και απλά έχουν μούσει. Και αυτό που είχε στο στομάχι της το νούμερο 1, και γι' αυτό το λόγο καθόταν στην άμμο, ήταν το νούμερο 2, δηλαδή μία σμέρνα. Νομίζω ότι το βίντεο και η σμέρνα στο στομάχι αποδεικνύει το πόσο αρπακτικό είναι αυτό το ψάρι. Και δεν ξέρω αν έχετε δει ένα άλλο βίντεο που υπάρχει, όπου ένας καθώς κάνει συρτό, καθώς το όπλο του περνάει πρώτο πάνω από ένα βράχο, μια πεσκανδρίτσα παραμονεύει από κάτω, το αρπάζει και του κόβει το ένα από τα δύο λάστιχα. Ίσως καθώς μια σμέρνα είναι και το μουγκρί προφανώς είναι στο μενού του, βλέποντας το όπλο το πέρασε για κάτι τέτοιο και το άρπαξε. Οπότε πλέον όταν περνάω πάνω από βράχια θα είμαι λίγο πιο προσεκτικός για το τι υπάρχει από κάτω. Ελπίζω να απολαύσετε αυτό το βίντεο και να περάσετε ευχάριστα λίγο από το χρόνο της απομόνωσης. Και θα τα πούμε σύντομα με ένα βίντεο εξοπλισμού πιθανότατα. Γεια σου, άντρε μου.